Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Στο σημερινό μάθημα θα σας εξηγήσω τη διαφορά ανάμεσα στις λέξεις ατύχημα και δυστύχημα, οι οποίες πολλές φορές χρησιμοποιούνται με την ίδια έννοια, ενώ δεν είναι σωστό. Έχουν διαφορετική σημασία και χρήση. Η λέξη ατύχημα αναφέρεται σε ένα δυσάρεστο γεγονός, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα υλική ζημιά ή τραυματισμό. Αντίθετα, η λέξη δυστύχημα αναφέρεται σε ένα πολύ σοβαρό ατύχημα, σε ένα πολύ δυσάρεστο γεγονός, το οποίο οδηγεί στον θάνατο. Πολλές φορές ακούμε λανθασμένα αυτές τις λέξεις, ακόμη και όταν ακούμε ειδήσεις στο ραδιόφωνο ή όταν παρακολουθούμε τις ειδήσεις στην τηλεόραση. Μερικά παραδείγματα για να καταλάβετε τη χρήση και τη διαφορά των δύο αυτών λέξεων είναι τα εξής. Ο αδελφός μου είχε ένα εργατικό ατύχημα και τώρα βρίσκεται στο νοσοκομείο. Έχει τραυματιστεί δηλαδή, αλλά θα γίνει καλά. Είχα ένα μικρό ατύχημα στο δρόμο, γι' αυτό και άργησα. Μπορεί να χτύπησα δηλαδή με άλλο αυτοκίνητο, αλλά έγιναν κάποιες ζημιές. Δεν υπήρξαν τραυματίες, αφού είμαι εδώ και μιλώ. Τώρα, όσον αφορά τη λέξη δυστύχημα, που έχει πιο σοβαρές συνέπειες, λέμε σκοτώθηκαν 2 νεαροί σε αυτοκινητιστικό δυστύχημα. Όχι μόνο τραυματίστηκαν, αλλά οδηγήθηκαν σε θάνατο. Μετά το δυστύχημα του παιδιού του, κλείστηκε στον εαυτό του. Μετά τον θάνατο του παιδιού του, δηλαδή το δυστύχημα που είχε, τον οδήγησε στον θάνατο. Αυτά για σήμερα. Μπορείτε να γράψετε στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο κάποια παραδείγματα με αυτές τις λέξεις ή να μας κάνετε τις δικές σας απορίες. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!